Τώρα, μια θέση εργασίας στο εξωτερικό. Αναζητούν επίμονα Έλληνες φοιτητές. Φαίνεται αντίδοτο στην οικονομική κρίση που πλήττει τη χώρα μας. Είναι χαρακτηριστικό. Την τελευταία πενταετία έχουν κατατεθεί περισσότερες από 1.000 αιτήσεις στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης για προγράμματα ανταλλαγής. Λονδίνο, Άμστερνταμ ή Βερολίνο. Έχεις ξεχάσει που ακριβώς θέλεις να πας. Λονδίνο, Άμστερνταμ ή Βερολίνο, αλλά και σε δεκάδες ακόμα πόλεις του κόσμου, αναζητούν μια θέση πρακτικής εργασίας Έλληνες φοιτητές με την ελπίδα να βρουν δουλειά στο εξωτερικό. Η μεγαλύτερη ζήτηση αυτή τη στιγμή έχουν οι ευρωπαϊκές χώρες από τους φοιτητές. Αλλά εμείς ως πρόγραμμα προσπαθούμε να φέρουμε όσο το δυνατόν περισσότερες χώρες και όσο το δυνατόν περισσότερες θέσεις σε κάθε αντικείμενο. Την τελευταία πενταετία κατατέθηκαν μόνο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης περισσότερες από 1.000 αιτήσεις για συμμετοχή στο πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών η ΑΕΣΤΕ με σκοπό την πραγματοποίηση πρακτικής άσκησης εκτός συνόρων. Η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολο πλέον να βρούμε εργασία όλοι μας και πιστεύω ότι θα μπορούσε να μου δώσει κάποιες δυνατότητες για το μέλλον. Στο πρόγραμμα, το οποίο απευθύνεται σε προπτυχιακούς φοιτητές πολυτεχνικών σχολών και σχολών θετικών επιστημών από όλον τον κόσμο, συμμετέχουν 85 χώρες από την Αυστραλία μέχρι την Ιγυρία και η διάρκεια απασχόλησης κυμαίνεται από 2 έως 6 μήνες. Η εμπειρία για τους φοιτητές είναι αξέχαστη. Πέρα από την εργασία που είχα στο αντικείμενό μου, που δούλευα σε ένα εργαστήριο στο Πανεπιστήμιο, στο Πολυτεχνείο του Χονγκ Κονγκ, ένα από τα ενδιαφέροντα πράγματα, για παράδειγμα, που είδα ήταν άλλα πράγματα που κάνουν άλλοι φοιτητές τριγύρω μου. Μου έμεινε η εμπειρία της γνωριμίας με πολλά άτομα από διαφορετικές χώρες. Είχαμε παιδιά από Αργεντινή, από Μεξικό, από Φιλανδία, από Μογγολία. Οι θέσεις εργασίας που διεκδικεί μια χώρα για τους φοιτητές της εξαρτώνται από τις θέσεις εργασίας που μπορεί να παρέχει σε φοιτητές από άλλες χώρες. Οι θέσεις αυτές αφορούν κυρίως Ινστιτούτα, ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια. Ευχαριστήρια μηνύματα σε διάφορες γλώσσες κοσμούν το γραφείο της ΑΕΣΤΕ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι οι φοιτητές, οι ξένοι, φεύγοντας από τη χώρα μας. Και για να συμβεί αυτό έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά στην ΑΕΣΤΕ. Για να τους πείσουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο χώρα διακοπών. Η περίοδος των αιτήσεων για συμμετοχή στο πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών για το ακαδημαϊκό έτος 2011-2012 ξεκινάει τη Δευτέρα 14 Νοεμβρίου και ολοκληρώνεται την Παρασκευή 16 Δεκεμβρίου.